καλά πάει. Καλά πάει. Θα βρει που πέρασε μέσα. Εκεί πέρασε. Από εδώ πέρασε. Από εδώ πέρασε, κατά γράμμα το πάει. Από εκεί ακριβώς. Από εδώ, μπράβο. Μαλάκα δεν προλαβαίνω. Όχι, δεν είναι εδώ. Τσούβγε. Είναι πιο κάτι, είναι αλλού η βρώμα. Τώρα αυτή η βρώμα είναι θιά μου που κατέβηκε. Εγώ κατέβηκα από το κάτω. Ας να δούμε πού θα βρει. Τώρα αυτή η βρώμα που ακολουθάει εκεί είναι θιά μου. Άστε, δεν πειράζει, άστε. Τι είναι, Κάτω εκεί, πει από το εδώ, εκεί που κάτι είναι δρόμος. Πει από το δρόμο να δει που είναι. Έρχεται. Έρχεται. Ούτε μένα. Ούτε μένα. Ούτε μένα. Ούτε μένα. Όχι. Άιτε το βρήκε, από εδώ είναι. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο, εκεί. Του είχα κάνει παρακλάδα. Και το έφερα από εδώ. Το έπιασε κάπου το μέσα τώρα. Κάπου το μέσα είναι. Και την γωνία από μένα. Κάπου το είναι. Ναι. Είδες πως του ήρθε. Ναι. Μπράβο, Κωνσταντά, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, έλα. Μπράβο, μπράβο. Έλα, σοπ. Μπράβο. Αυτή μαλάκα.